χέρι μάτω. Βάλτε έτσι. Α! Μπορεί να έχει του μαμά εκεί. Πάρ' το χέρι. Τώρα θα πάει τώρα. Καταλαβαίνει και έρχει βρυχή και πάμε μέσα σιγά. Μπρόξ του Πέτρα Γιώργο, μπρόξ του. Πού, εδώ δεν είναι. Δεν είναι μικρό. Είναι όλο βουνό. Πού είναι μαμά, ρώτασε ρε. Δεν φαίνεται ρε. Εγώ να ρωτήσω τώρα. Μου γίνει στο φουρνάκι. Να κάτσει και αύριο να το ψάξουμε τον πριν τώρα. Αύριο. Κάτσε μην του τσετσελίζετε, μην του πειράζει του μιλίζετε. Κοιτάξτε εδώ ήρθαν στο χέρι, να το. Θα με ζητούν στο χέρι. Θα του πάω στο χωριέστη. Ας του ντε. Κάτσε να μαζεύουν.